Ας οι ξένοι τι αν σειρούν, εγώ τι γιαγάν μανίτσαμ, εγώ τι γιαγάν.
καρδάλι, εσύ μη κλαις στο νερό, εσύ μη κλαις καρδάλι. Και αν έγραφτα πάσω χάρτην τε σειρά για τεσένα, και αν έγραφτα πάσω χάρτην τε σειρά για τεσένα, θα τελικόν το μεράν φέρα σκουτούνι πένα, θα τελικόν το μεράν. Δύο χρόνια από εδώ πέρα. 2 χρόνια και 2 μήνες. Ξανά βρισκόμαστε κοντά σας, θα περάσουμε μια όμορφη βραδιά. Εύχομαι να είστε γεμάτοι υγεία και αισιοδοξία για το μέλλον, γιατί όπως ξέρετε στην Ελλάδα τα πράγματα δεν είναι τόσο ιδιαίτερα όσο ήθελα σήμερα. Καλή διασκέδαση, να περάσετε καλά μαζί μας. Αντώνης Νικηφορίδης στη λύρα. Έλα με δώσε. Για πάμε να δούμε λίγο. Και μήτρος στην καρδίας, ευχή με πήγα στον Θεόν, πάντα να αισθημίας. Ευχή με πήγα στον Θεόν, πάντα να αισθημίας. Και τον πολλά απόψε, και τον πολλά απόψε, λελεύωσε, και τον πολλά απόψε, και τον πολλά απόψε. Έχω κι ένα πρόσωπο στις Παναγιέβου και μπορώ να τερώσαι, και μπορώ να τερώσαι. Πρόσωπος Παναγιέβου και μπορώ να τερώσαι, και μπορώ